Τι να μην πεις στον κομμωτή σου, part 2. Όταν επισκέπτεσαι τον κομμωτή σου, υπάρχουν μερικά πράγματα που θα ήταν καλό να αποφύγεις να πεις για να γλιτώσεις μερικές παρεξηγήσεις. 1. Δεν ξέρω τι θέλω. Προσπάθησε να έχεις μια ιδέα για το στυλ που επιθυμείς πριν πας στον κομμωτή σου. Ακόμα και αν γνωρίζεις τι δεν σου αρέσει, και αυτό βοήθεια είναι. 2. Κανείς δεν ξέρει να μου κάνει καλά τα μαλλιά μου. Αυτό μπορεί να προκαλέσει άβολες στιγμές. Είναι καλύτερο να επικοινωνείς με σεβασμό και να εξηγείς τι θέλεις. 3. Πήγα στον τάδε διασημίδι και τσάμπα τα λεφτά που έδωσα, φιλενάδα, με έκανε σαν σκατά. Όσο και να θέλω να σε πιστέψω, όσο και να θέλω να σε παρηγορήσω, πρώτον δεν ξέρω αν λες όλη την αλήθεια. Δεύτερον, να ακούω μόνο τη δική σου πλευρά. Ιδανικά θα ήταν να ακούσω και το κομμωτή. Όμως τρίτον, ξέρεις κάτι, δεν θέλω να ξέρω. Εγώ δεν βρίσκομαι behind the chair σου για να παίξω το ρόλο του διαιτητή, ούτε να κάνω τον εισαγγελέα. Η δουλειά μου είναι να δω τα δεδομένα που έχω μπροστά μου και να προσπαθήσω με τις δικές μου γνώσεις και τη δική μου αισθητική παύλα φιλοσοφία να λύσω τα προβλήματα των μαλλιών σου και να βελτιώσω την εμφάνισή σου. Γι' αυτό και δεν με νοιάζει με πόσους έχεις πάει πριν από εμένα. Εγώ θέλω να είμαι ο τελευταίος σταθμός που λέει και η Άννα Βύση. 4. Έχετε τίποτα νορμάλ τιμές ή πρέπει να δώσω κανένα νεφρό? Καταρχάς, δεν πληρωνόμεθα με όργανα. Κατά δεύτερον, δεν το λες και αστείο. Όπως και εσύ που πιθανά εργάζεσαι και πληρώνεσαι, έτσι και εμείς οι κομμωτές δουλεύουμε για την τάβλα μας, την τρέλα μας, τα ψυχολογικά μας, αλλά πρωτίστως για την κάλυψη των καθημερινών δικών μας αναγκών, της επιχειρησής μας, αλλά και της οικογένειάς μας. Δεν βάλαμε και κανένα πιστόλι στον κρόταφο για να μας επισκεφθείς. Ζούμε σε μια ελεύθερη αγορά και ο κάθε καταναλωτής έχει τη δυνατότητα να επισκεφθεί οποιοδήποτε κατάστημα σηκώνει η δική του τσέπη και φυσικά τα γούστα του. Αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση πως μπορεί να μας ειρωνευτεί, μειώσει και συγκρίνει με το οποιοδήποτε άλλο κομμωτήριο. Η κάθε επιχείρηση έχει το κοινό που της ταιριάζει. Φαντάσου να έρθω εγώ στον εργοδότη σου και να του πω πως αυτά που σου δίνει είναι πάρα πολλά, να σου κάνει μείωση. Πώς θα σου φαινόταν? Θυμήσου πάντα να είσαι σαφής και ευγενική με τον κομμωτή σου για να επιτύχετε μαζί και με θετική διάθεση το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Bye!